Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Καθόλου να είστε καλά. Εγώ πρέπει να λέω καλώς ήρθατε. Ο κύριος Μάτας θα μας πει τα δώρα τα οποία έχουν δοθεί για την κοπή της πίτας, τα οποία θα γίνουν με κλήρωση, έχετε πάλι όλοι νουμεράκια. Και όπως επίσης με κλήρωση θα γίνει και το φλουρί. Επειδή ξεχάσαμε να βάλουμε φλουρί μες στην πίτα, αποφασίσαμε να βάλουμε... Λοιπόν, θέλεις να πεις κάτι? Καταρχάς να σας ευχαριστώ και εγώ που ήρθατε όλοι. Φυσικά οι καταστάσεις λόγω των συμβάντων εδώ πέρα είμαστε λίγοι, θα μπορούσαμε να είμαστε περισσότεροι. Τέλος πάντων, καλή παρέα μετράει και είμαστε όλοι μια καλή παρέα. Μετά θα ψήσουμε να φάμε κιόλας, όσοι δεν μπορούν να κάτσουν. Να σας δώσω και τα χαιρετίσματα του κύριου Φίβου, ο οποίος δεν μπορούσε να έρθει σήμερα. Ξέρετε, έχει ανηλυμένες υποχρεώσεις λόγω των θρησκευτικών του επιτήσεων. Οπότε, μας έδωσε όμως πολύ καλά δώρα. Σας εύχεται χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Και μας υπόσχεται ότι πάντα θα στηρίζει όλες τις προσπάθειές μας. Πάντως μέχρι στιγμή το έχει τηρήσει αυτό. Ευελπιστεί η κρίση του αυτοκινήτου να περάσει και η κρίση της Λάντα. Το καινούργιο μοντέλο ευελπιστούμε να το έχουμε τέλος του χρόνου. Πιστεύετε είναι αρκετά όμορφο. Του 11 βέβαια. Δυστυχώς. Εννοείται όμως ενίβα θα είναι. Ορίστε. Μιλάτε για ανίβα, έτσι. Για ανίβα πάντα, δεν λέμε για το κινητό μας τον είδε. Αν και εσύ είσαι από τους προδότες του ίδιου. Λοιπόν, γιατί δεν θα τα ακούσεις. Θα είμαστε στο επόμενο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευελπιστούμε και του χρόνου να είμαστε όλοι καλά, να έχουμε υγεία να ξανασυγκεντρωθούμε. Και ας ξεκινήσουμε να κόψουμε την πίτα. Να σας πω και για τους χορηγούς. Οι χορηγοί μας ξεκινάμε από τη Λάντα Ελλάς, θα ξεκινήσουμε από τα γέννη μας, τα ευλογούμε. Είναι ο κύριος Δερεβρής, τον ευχαριστούμε πολύ. Είναι ο κύριος Σταμούλης, ο οποίος έχει κάνει ένα extreme δώρο, θα το καταλάβετε, Σταθούλης. Είναι ο Καπενής ο Βαγγέλης. Είναι ο Παπαδόπουλος ο Τάσος, οι οποίοι δυστυχώς δεν μπόρεσαν να έρθουν εδώ για κάποιους δικούς τους λόγους. Και είναι και ευχαριστούμε πολύ και τον Λεωνάρδο, ο οποίος μας προσέφερε και αυτός, όπως και του χρόνου, ένα δώρο. Λοιπόν, το πρώτο δώρο από την Λάντα Ελλάς είναι μια μπαγκαζιέρα ορειοφής. Το δεύτερο δώρο είναι μια βλαφονιέρα, το σετ που πάει μπροστά. Το τρίτο δώρο, πάντα Λάντα Ελλάς, είναι οι ηλεκτρικοί καθρέφτες. Από τον φίλο μας τον Παπαδόπουλο έχουμε μια Ζαφόρ πίσω. Από το φίλο μας τον Καπενή έχουμε μια πιο προβολιέρα οροφής. Και από τον κύριο Παναγιώτη έχουμε ένα δώρο, θα μας το πείτε εσείς. Μια πτήση με υπερελαφρό αεροσκάφος, πτήση εθισμού από σχολεία εκπαίδευση υπερελαφρών στα Μέγαρα. Για πόσα κιλά είναι αυτό? Για πόσα κιλά είναι? Μαζί σου, όχι. Κάνει υπερελαφρό. Και το ξέρω, γι' αυτό είναι ένα σέντρο. Λοιπόν, κόψτε τα λόγια τα κοίτα. Άντε, Άστε καλά και να έχουμε υγεία, παιδιά. Είναι τώρα που λένε όποιος έχει τα γένια έχει και τα χτένια. Παιδιά το έκοψε. Λοιπόν, ας έρθει μια κοπέλα εδώ με ένα πιατάκι να δίνει. Άρα, εμείς έχουμε αγκαρέψει για τα καλά. κοπέλα είπε, δεν είπε.